Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μακρινό και παγωμένο βασίλειο που έλαμπε από χιόνι και πάγο, ζούσε η πριγκίπισσα των Χριστουγέννων, η μικρή και χαριτωμένη Λευκή. Η Λευκή ήταν τόσο όμορφη όσο η πρώτη νυφάδα του χιονιού που πέφτει ήσυχα τη νύχτα και ήταν καλή και ευγενική με όλους στο βασίλειο. Τα μαλλιά της ήταν κατάξανθα και λαμπερά σαν χρυσό, ενώ τα μάτια της είχαν το χρώμα του γαλάζιου ουρανού της αυγής. Το βασίλειο της Λευκής ήταν μοναδικό στον κόσμο, γιατί κάθε χειμώνα στις 25 Δεκεμβρίου η πόλη ζωντάνευε με μαγικό τρόπο. Δάση ολόκληρα από κρυστάλλινα έλατα στολίζονταν με αστραφτερές μπάλες και χιλιάδες φωτάκια και ο παγωμένος αέρας μύριζε κανέλα και γλυκά ζεστά κουλουράκια. Η Λευκή φρόντιζε, μαζί με τα ξωτικά και τις νεράιδες του παλατιού της, να είναι όλα τέλεια για τη μεγάλη γιορτή. Όμως, τα πράγματα δεν ήταν πάντα έτσι. Πολλά χρόνια πριν, το βασίλειο δεν ήταν γεμάτο φως και χαρά. Ένα μεγάλο και παγωμένο σκοτάδι είχε σκεπάσει τη χώρα και τα Χριστούγεννα είχαν σχεδόν χαθεί. Ένας παλιός μύθος έλεγε ότι μια καταραμένη χιονοθύελλα είχε σβήσει τη μαγεία των Χριστουγέννων, κλειδώνοντας την βαθιά μέσα στο παλάτι των πάγων και μόνο ένα καθαρό και γενναίο πλάσμα μπορούσε να την επαναφέρει. Το ξεκίνημα της περιπέτειας, όταν η Λευκή έγινε 15 ετών, άρχισε να βλέπει παράξενα όνειρα. Σε αυτά τα όνειρα, μια φωνή της ψιθύριζε πως η χαμένη μαγεία των Χριστουγέννων κρυβόταν πίσω από τις πύλες του χιονιού, στο βουνό Αστέρι του Βορρά. Ήταν ένα βουνό θρυλικό, παγωμένο και απόκοσμο, και λίγοι τολμούσαν να πλησιάσουν, καθώς είχε παγιδευτεί σε μια αιώνια καταιγίδα πάγου και χιονιού. Παρά τις δυσκολίες, η Λευκή αποφάσισε πως έπρεπε να ανακαλύψει την αλήθεια πίσω από τα όνειρά της και να βρει την κρυμμένη μαγεία. Έτσι, μια παγωμένη νύχτα, πήρε τον αγαπημένο της Λευκό Λύκο, τον Άρκτο, τον πιο πιστό της σύντροφο, και μαζί ξεκίνησαν για το βουνό. Η συνάντηση με τους φύλακες του πάγου. Στο δρόμο τους, οι δυο τους πέρασαν μέσα από σκοτεινά δάση και παγωμένες λίμνες, ώσπου βρέθηκαν μπροστά στις πύλες του χιονιού. Εκεί τους περίμεναν οι θρυλικοί φύλακες του πάγου, τεράστια πλάσματα από πάγο και χιόνι που προστάτευαν τη μαγεία. Οι φύλακες ήταν τρομεροί στην όψη και τα μάτια τους έλαμπαν με το κρύο φως του φεγγαριού. Κανένας δεν μπορούσε να περάσει χωρίς την άδειά τους. «Γιατί έρχεσαι εδώ, πριγκίπισσα?» τη ρώτησαν οι φύλακες. «Ήρθα να αναζητήσω τη χαμένη μαγεία των Χριστουγέννων για να φέρω ξανά τη χαρά στο βασίλειό μου», απάντησε θαραλέα η Λευκή. Οι φύλακες εντυπωσιάστηκαν από την αποφασιστικότητά της. Για να την αφήσουν να περάσει όμως, της έθεσαν μια πρόκληση. Της ζήτησαν να λύσει 3 ενίγματα και μόνο αν τα κατάφερνε θα της επέτρεπαν να προχωρήσει. Τα 3 ενίγματα. Το πρώτο ένιγμα ήταν το εξής. Τι είναι αυτό που όταν το δώσεις γεμίζει την καρδιά των άλλων, αλλά ποτέ δεν λιγοστεύει? Η Λευκή σκέφτηκε για λίγο και απάντησε. Η αγάπη. Οι φύλακες έμειναν ικανοποιημένοι και προχώρησαν στο επόμενο. Έχω πολλούς κλόνους, όλοι διαφορετικοί, μα όλοι οι ίδιοι. Λιώνω όταν συναντώ τον ήλιο, μα αφήνω την ψυχή μου στη γη. Τι είμαι? Η Λευκή χαμογέλασε και απάντησε. Η χιονονυφάδα. Οι φύλακες κούνησαν τα κεφάλια τους με βασμό και πέρασαν στο τρίτο ένιγμα. Τι είναι αυτό που δεν έχει σχήμα, μα όλοι το αναζητούν? Όταν το βρεις, γεμίζει τη ζωή σου με νόημα. Η Λευκή σκέφτηκε λίγο περισσότερο και τελικά απάντησε η ευτυχία. Με την τρίτη της απάντηση, οι φύλακες του πάγου άνοιξαν τις πύλες και την άφησαν να περάσει. Το παλάτι των πάγων. Προχωρώντας πιο βαθιά στο βουνό, η Λευκή έφτασε στο παλάτι των πάγων. Ένα κρυστάλλινο κάστρο που έλαμπε σαν διαμάντι μέσα στο χιόνι. Μέσα στο παλάτι την περίμενε η ίδια η μαγεία των Χριστουγέννων, κλειδωμένη σε έναν γιγάντιο κρυστάλλινο κλοβό. Μια σκοτεινή, παγωμένη μορφή φύλαγε τον κλοβό. Ήταν η σκιά του χειμώνα, μια αρχαία μάγισσα που μισούσε κάθε τι χαρούμενο και φωτεινό. «Δεν μπορείς να πάρεις πίσω τη μαγεία», της είπε η σκιά. «Όσο βασιλεύω εδώ, το βασίλειο σου θα ζει για πάντα στο σκοτάδι». Η Λευκή όμως δεν φοβήθηκε. Σήκωσε ψηλά το σπαθί της, το οποίο είχε φτιαχτεί από τις πρώτες χιονονυφάδες του κόσμου και προκάλεσε τη σκιά σε μονομαχία. Οι δυο τους πάλεψαν για ώρες, αλλά η Λευκή, με την αγάπη και την αποφασιστικότητά της, κατάφερε να νικήσει τη μάγισσα και να την στείλει πίσω στη σκιερή σπηλιά της. Η επιστροφή της μαγείας των Χριστουγέννων. Μόλις η σκιά του χειμώνα εξαφανίστηκε, η κρυστάλλινη φυλακή της μαγείας έσπασε
και το φως της άρχισε να απλώνεται παντού. Χρυσές και ασημένιες νυφάδες άρχισαν να πέφτουν από τον ουρανό και η μαγεία των Χριστουγέννων γέμισε όλο το βασίλειο. Η Λευκή επέστρεψε στο παλάτι της, κρατώντας τη μαγική φλόγα των Χριστουγέννων, και όλοι στο βασίλειο υποδέχτηκαν με χαρά και συγκίνηση την πριγκίπισσα τους. Από τότε, κάθε χρόνο τα Χριστούγεννα γιορτάζονται με χαρά και μαγεία στο βασίλειο της Λευκής. Ο λαός της τραγουδά, γελά και ανταλλάσσει δώρα. Και η πριγκίπισσα που είχε σώσει τα Χριστούγεννα είναι πάντα εκεί για να τους θυμίζει τη δύναμη της αγάπης και της ελπίδας. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.